Εντάξει, νομίζω ότι φέτος η Μπαρσελόνα είναι λίγο πιο διαφορετική ομάδα από αυτό που έχουμε συνηθίσει τα τελευταία χρόνια. Έχει πολύ έμπειρα παιδιά που ξέρουν πώς να παίζουν το παιχνίδι και σίγουρα τώρα με την έλευση του coach Πασκουάλ όλη η δυναμική έχει αλλάξει. Νομίζω ότι θα θέλουν το παιχνίδι, όχι νομίζω, είμαι σίγουρος ότι θα θέλουν το παιχνίδι πάρα πολύ, ειδικά στην έδρα τους. Έρχονται από μια εμφατική νίκη απέναντι στον Ερυθρό Αστέρα. Οπότε είναι ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι, κλασικό παιχνίδι όπως είπες της Ευρωλίγκας, που για να το κερδίσεις πρέπει να τα κάνεις όλα τέλεια. Σάσα, προέρχεστε από ένα διάστημα 2 εβδομάδων χωρίς ευρωπαϊκές υποχρεώσεις. Μπορεί το παιχνίδι με την ΑΕΚ να αποτελέσει ικανοποιητική προετοιμασία για ένα τόσο απαιτητικό μάτι? Εντάξει, πάντα υπάρχουν οι δύο όψεις του νομίσματος. Αν έχουμε πολλά παιχνίδια, λέμε δεν έχουμε χρόνο για προπόνηση. Όταν έχουμε πολύ χρόνο για προπόνηση, δεν έχουμε το ρυθμό των αγώνων. Είμαστε έτοιμοι, είμαστε καλά. Είμαστε φρέσκοι, έχουμε δουλέψει πολύ. Σίγουρα η απουσία του Τάισον είναι κάτι που δεν μας αρέσει και θα προτιμούσαμε να είμαστε όλοι υγιείς. Αλλά όσοι ταξιδεύουμε είμαστε έτοιμοι να δώσουμε τα πάντα ώστε να πάρουμε μια δύσκολη νίκη. Αν ψάξουμε ένα αδύναμο σημείο της Μπαρσελόνα στο παιχνίδι, καθαρά στο αγωνιστικό, εκεί δηλαδή που πρέπει να ποντάρετε, ποιο είναι αυτό? Νομίζω εκ φιλοσοφίας ότι κοιτάμε πιο πολύ τον εαυτό μας, εμείς τι πρέπει να κάνουμε καλά, το πώς θα επιβάλλουμε το δικό μας ρυθμό, το πώς σκληροί θα είμαστε και το πώς θα κινηθούμε, πώς θα κινήσουμε την μπάλα, το τι κάναμε λάθος ειδικά με τον Ερυθρό Αστέρα που το έχουμε δει πολλές φορές, οπότε νομίζω είμαστε έτοιμοι γι' αυτό. Την επόμενη εβδομάδα περιμένετε και έναν παίκτη, τον Μόντο Μόρις, τον ξέρεις από το NBA, τον έχεις παρακολουθήσει, πιστεύεις ότι θα σας βοηθήσει? Κάθε προσθήκη θεωρώ ότι θα μας βοηθήσει. Τον διάλεξε ο προπονητής μας μαζί με τον σύλλογο. Να σου πω την αλήθεια, δεν έχω τόσο καθαρή εικόνα. Σίγουρα θυμόμαστε ότι ήταν πριν 5-6 χρόνια όταν ήταν στο Denver. Θα τον βοηθήσουμε και είμαι σίγουρος ότι και αυτός θα μας βοηθήσει. Σας μίλησες πριν για την απουσία του Πόρτ, επειδή είναι αρκετές οι φορές που έχει χρειαστεί να καλύψει την κενά εκ των έσω. Ένας παίκτης έχει παραπάνω κίνητρο όταν βλέπει συμπαίκτες του εκτός ότι πρέπει να παίξουν και για εκείνους? Εννοείται, αλλά γι' αυτό έχουμε ένα βαθύ ρόστερ. Μην ξεχνάμε ότι έχουμε τον αρχηγό της ομάδας σε αυτή τη θέση που όποτε χρειάστηκε και όποτε παίζει και πολύ είναι πάντα εκεί για μας, πάντα εδώ για την ομάδα. Οπότε σίγουρα νιώθουμε μεγάλη σιγουριά με αυτό στο παρκέ, αλλά όπως είπα είμαστε όλοι μαζί, είμαστε ένα και καλύπτουμε κάθε φορά κάποιον που λείπει. Ευχαριστώ πολύ.